Και τώρα... Καφετζής! Έφτασε και δεν θα το πιστέψετε, διότι σήμερα μου έρχεται ολόκληρη η Δυτική Μακεδονία. Περάστε, παιδιά. Θα σας εξηγήσω τώρα. Πολύ ωραία. Όλοι αυτοί που βλέπετε, Καλώς τους. Γεια σας. Βρε καλώς τα παιδιά. Όλα αυτά τα παιδιά. Ελάτε, πάρτε θέσεις. Καλώς τα Ο αγουροξυπημένος. Και κρασιά. Ο Ανδρέας, έλα μαζί. Γιατρέ μου. Καλώς και τελειωμό δεν έχουνε. Αμάν. Έχει να μπει λάθος. Όχι παιδάκι μου, τι λες τώρα. Λοιπόν, η ορχήστρα που έχουμε μαζί μας είναι η Κοζανίδικη Κάτσε Φανφάρα. μας κερνάνε κάτι. Συγγνώμη, δεν το πήρα Και χαμπάρι. μελομακάρονα και μελομακάρονα με επικάλυψη σοκολάτας από την Καστοριά. Βεβαίως, Από την φυσικά, Καστοριά. Καστοριά. Τα έχεις φτιάξει με τα χεράκια σου εσύ. Εγώ, ναι. Μπράβο. Φέρε από Πόσο σχέση μας. Αν είσαι και ελεύθερη, πήγαινε προς τα εκεί. Προς τα εκεί πάνε γιατί εγώ δεν τρώω. Κρατάω τη δίαιτα. Δεν τρώω εγώ κρατώ. Εγώ δεν θέλω. Ούτε εγώ με το φαγητό, γι' αυτό διατηρούμε. Μην στεναχωριέστε. Χριστίνα, να τη δώσει κρατάει τη σουλέτα της. Δώσε μια χαρά. Να τη δώσει να κρατάει τη σιλουέτα Να της. μου δώσει, Χριστίνα. Λοιπόν, το Και σιλιότυπο ένα τα λεύκο χάλκινα πατήσι Καστοριάς βλέπουμε εδώ. Να τα αφήσω εδώ, θα τα τρώτε. Ναι, θα τρώμε. Μακριά από τη σαρδέλα. Ψηλά όμως, ψηλά. Δώσε εμένα να το βάλω. Λοιπόν, το συγκρότημα το οποίο έχουμε η μπάντα είναι η Κοζανίδικη Φανφάρα, η οποία συνέπραξε με την Καστοριά και μας έφερε σήμερα ο Ανδρέας εδώ όλους αυτούς τους ανθρώπους, διότι εσείς ξεκινάτε ένα καρναβάλι πιο νωρίς από όλη την άλλη Ελλάδα. Πότε ξεκινάει και πώς λέγεται? 6-7-8 Ιανουαρίου Ναι. είναι το Καστοριανό Καρναβάλι, τα γνωστά ραγκουτσάρια. Στα οποία περίπου τι γίνεται, Ανδρέας, αυτά τα Είναι ένα καρναβάλια? ξέφρενο γλέντι, τριήμερο. Ναι. Μικροί μεγάλοι ξεκίνονται στους δρόμους με τη συνοδεία χάλκινων οργάνων όπως έχουμε εδώ τους φίλους μας. Ναι. Μέσα σε ρυθμούς χαράς, κεφιού, διασκέδασης. Και γίνεται χάμος όλη την πόλη που Είναι χαμός, ναι. Το Καστοριανό Καρναβάλι στηρίζεται στον αυτορμητισμό. Είναι μπουλούκια, μαζεύονται μεγάλες παρέες με τη συνοδεία οργάνων και ξεκίνονται στους δρόμους. Και πάνε σε όλα τα μαγαζιά, δεν πίνετε, φαντάζομαι. Σπίτια, Όχι καλέ. Αντιαλκοολικά. Όχι, τι είναι αυτά που λέτε. Ούτε μασκαρεύεστε, ούτε χορεύετε. safe sex. Ναι. νομίζω safe ότι sex. είμαστε σε μνήμη. Ωραία, λοιπόν. Και το τραγούδι που θα μας πούνε τα παιδιά σήμερα τι Τραγούδι είναι? λέγεται Μπερντές. Και είναι χαρακτηριστικό Είναι ο του εθνικός ύμνος του καρναβαλιού. καρναβαλιού. Ωραία. Το οποίο τραγουδιέται και με παραλλαγές. Ναι. Έχουμε μία παραλλαγή σόκιν και μία παραλλαγή όχι σόκιν. Τι θέλετε να πούμε. Κοίταξε, να σου πω κάτι. Η ώρα είναι, άκου να σου πω, η ώρα είναι 12 και 10. Οι άνθρωποι είναι καλλιτέχνες. Έτσι, μπράβο. Δεν θα μας τρελάνε εμάς το εσούρο τώρα, μην Και η θα παράδοση- γίνουμε μια χώρα υποκριτών και Έλατε. ψευτό τέτοιο τώρα, μη χέσουμε Τραγούδια που μέσα. λέμε στα χωριά Μας μας. έχουν τρελάνει, δεν μπορούμε να ανοίξουμε το στόμα μας, τις βλακίες μας. Δεν λέμε τώρα τίποτα αυτονόητο. Γίνονται όλα τα τηλεοπτικά εγκλήματα δεξιά και αριστερά και κάτω ασχολούνται με μία λέξη και με ένα κόλλο και με ένα. Με αυτά είναι τα προβλήματά τους. Οπότε πείτε το όπως το Φίλοι μας η νιώθετε. Ζαχαρούλα και φίλος μας ο Ηλίας με τη συνοδεία της Κοζανίδικης Φανφάρας θα μας πούν τη σόκιν Ωραία. παραλλαγή. Εξάλλου έχουμε και αυτοφοράκια εμείς εδώ. Ό,τι γίνει ο εισαγγελέας θα πάει ο Κωστάκης. Δεν έχω. Πάμε εμείς να παρακολουθήσουμε. Έτοιμος είναι να τρέξει. Δεν μου λέτε, αλήθεια, πότε είναι φέτος το καρναβάλι, πότε είναι φέτος? Κάθε χρόνο 6-7-8 Ιανουαρίου. Τώρα ξεκινά. Α, τώρα είναι. Ναι, τώρα. Φώτον, το είμαστε εδώ και Ξεκινάμε την καρναβάλι Πέμπτη. της χρονιάς. Ξεκινάτε τώρα Την δηλαδή. Πέμπτη είναι 6-7-8 Μεγάλο Ιανουαρίου. πανηγύρι. Και γίνεται ένας τρελός χαμός. Τεράστιο γλέντι. Οπότε εσύ πηγαίνεις συχνά εκεί, Εγώ πηγαίνω στην Κοζάνη, δεν έχω πάει, αλλά άμα βρω ευκαιρία φέτος εσείς πως πάει 6-7-8 μπορεί να κάνουν ένα τζάι πάνω. Οπότε ορμάτε από τώρα για την μια Καστοριά. παρουσίαση θα τα πούμε μετά, αυτά είναι δικά μας. Είστε πρόσδεκτοι όλοι. Ωραία. Και ο κόσμος φαντάζομαι. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, Όλοι ευχαριστούμε πάρα Καστοριά πολύ που τραγουδάει αυτό το ήσασταν τραγούδι στους δρόμους. σήμερα στο ράδιο Αρβίλα. Θα κλείσουμε με ένα ωραίο ελληνικό Παραδοσιακό. Το τραγούδι. με ένα ωραίο πανηγύρι, με μια ωραία ατμόσφαιρα δηλαδή. Και θα είμαστε πάλι αύριο. Αύριο 11 η ώρα. Έτσι έπαθες εγώ. Αύριο στις 11 η ώρα θα είμαστε εδώ με την τελευταία εκπομπή της εβδομάδας. Για μια ακόμα φορά χρόνια πολλά στο Χρήστο και στο φίλο. Πολλά αγόρι μου. Ο οποίος γίνεται σήμερα. Έλα, παιδιά, Το πιστεύετε. Και την αγάπη μας σε όλους σας. Περάσαμε καταπληκτικά σήμερα. Γιούχου, τα λέμε αύριο. Πολλά φιλιά, τα λέτε. Και του χρόνου Βασίλη. Πάμε. Αυτά είναι. Είναι τα σπίτια μας κοντά, χέρια μάρια τη μαμά. Και γύρω γύρω δέντρα καλέ, άιντε ντε, τραβακόρι το μπερδέ.
Κωνσταντίνου. Δώσε. Θα έρθουμε αδελφέ. Να είστε γεροί. Να είστε καλά, καληνύχτα. Γεια σας.